όλη αυτή την ανάλυση που μας κάνατε, κύριε Καλαντερίδη, βάλτε μου και στο παζλ και τον παράγοντα Τουρκία. Ακούστε, η Τουρκία, η Χαμάς είναι μια σουνιτική οργάνωση. Μια οργάνωση που ανήκει στη μουσουλμανική αδερφότητα, της οποίας επικεφαλής για ένα διάστημα φανερά ήταν ο Ερντογάν, και φαίνεται ότι στα κρυφά παραμένει ακόμα ο επικεφαλής της μουσουλμανικής αδερφότητας ο Ερντογάν. Δηλαδή ήθελε να εξαπατήσει τη Δύση και την Ελλάδα, ότι άλλαξε, ότι είναι δυτικόφρον, και έκρυψε την ταυτότητά του αυτή. Όμως το πέρασε αυτό που λέτε, το πέρασε. Λοιπόν, 48 ώρες, δηλαδή για 48 ώρες μετά την εισβολή της Χαμάς στο Ισραήλ, ο Ερντογάν δεν πήρε τη θέση της Χαμάς, ενώ πήραν όλα τα άλλα κόμματα, και ενώ ο ίδιος ο υποστηρικτής της Χαμάς, με τον Χανίγια έχει βγει πόσες φορές φωτογραφίες, δεν πήρε τη θέση της Χαμάς και ακολουθούσε μια πολιτική ισορροπιών μεταξύ του Ισραήλ και των Παλαιστινίων. Ήθελε δηλαδή να κατοχυρώσει μια θέση μεσολαβητή. Όταν όμως του πήγαν το σχέδιο για την Γάζα, το οποίο σχέδιο προέβλεπε τις απώλειες των αμάχων που θα συσπήρωναν τον αραβικό και τον μουσουλμανικό κόσμο, ο Ερντογάν είδε τη θέση του αυτή που διεκδικεί την ηγετική θέση στο μουσουλμανικό κόσμο να τίθεται εν κινδύνο. Και έτσι άλλαξε στο τρίτο 24ωρο και άρχισε την πολιτική των απειλών και των ύβρεων και εναντίον του Ισραήλ και εναντίον των ΗΠΑ. Και το αποκορύφωμα, είδαμε χθες το γιο του, το γαμπρό του και τον πρώην Υπουργό Εσωτερικών του Σουλεϊμάν Σοϊλού να ηγούνται της διαδήλωσης υποστήριξης της Χαμάς και των Παλαιστινίων, και είδαμε τον Ερντογάν, το αρμόδιο Υπουργείο, να εκδίδει ναύτεξ, να δεσμεύει περιοχή στην Ανατολική Μεσόγειο για το πολεμικό ναυτικό, άσκηση του πολεμικού ναυτικού με πυρά, δίνοντας ένα μήνυμα στις ΗΠΑ, ξεχνώντας και αυτό είναι για κατανάλωση των μουσουλμάνων, ξεχνώντας προφανώς ότι την προηγούμενη φορά που πήγε να τεντώσει το σκηνή πρακτικά με τις ΗΠΑ, με τον Πάστορα που είχαν φυλακίσει τον Αμερικανό, έβγαλε για 24 ώρες την πρίζα η Ουάσιγκτον από τις διεθνείς αγορές και καταβαραθρώθηκε η τιμή της τουρκικής λίρας και η οικονομία. Και η οικονομία φυσικά. Εδώ λοιπόν, εδώ κάνει λεονταρισμούς ο Ερντογάν, προσπαθεί πραγματικά να διεκδικήσει το ρόλο που είχε ο τουρκισμός στη Μέση Ανατολή επί Οθωμανικής Αυτοκρατορίας, και γι' αυτό βλέπουμε δεκάδες δημοσιεύματα και δηλώσεις που λένε η δική μας Ιερουσαλήμ, και όταν ήταν Οθωμανικοί ζούσαν πολύ αρμονικά χριστιανοί, Εβραίοι και Μουσουλμάνοι. Μάλιστα. Τώρα, διαμεσολαβητικό ρόλο εκτιμάω ότι μπορεί να θέλει να παίξει ο Ερντογάν. Αναφέρομαι σε αυτό που είχε κάνει και στον πόλεμο, πώς το λένε, Ουκρανίας-Ρωσίας. Θυμάστε, τους πήγαινε, τους έφερνε στην Τουρκία, συζητούσανε. Τώρα πιστεύετε ότι στο πίσω μέρος του κεφαλιού του είναι κάτι τέτοιο και τώρα? Εκεί είναι αλήθεια ότι είχε μια πετυχημένη. Είχε, γι' αυτό το λέω. Ναι. Εδώ όμως, ξέρετε, η αχίλιος πτέρνα της Δύσης του Ισραήλ, τον είπα, είναι οι Όμηροι. Για τους Ομήρους διεκδικεί έναν τέτοιο ρόλο. Δεν ξέρω αν θα του την δώσουν οι Χαμάς, θα του δώσουν αυτό, θα του επιτρέψουν να πάρει αυτόν τον ρόλο η Χαμάς, γιατί ξέρετε οι Όμηροι είναι ένα διαπραγματευτικό χαρτί. Λένε, η Χαμάς λέει, πρώτα κατάπαυση του πυρός και μετά να σας δώσω τους Ομήρους, διότι αντιλαμβάνεστε είναι μια σπίδα τώρα η Όμηρη για την Χαμάς. Οπότε από εκεί και μετά να παίξει ισχυρό ρόλο για την επίλυση του Παλαιστινιακού. Και ξέρετε, το Ιράν, για το οποίο πιστεύω έχει εσφαλμένη εντύπωση η Δύση σε σχέση με τις δυνατότητές του, και εμείς εδώ στην Ελλάδα, το Ιράν είναι μια υπερδύναμη στην περιοχή. Χάρισαν οι ΗΠΑ στο Ιράκ, στο Ιράν, αποχωρώντας χωρίς προϋποθέσεις. Χάρισαν τη Συρία όταν έκαναν εκείνη την άφρονα επιχείρηση ανατροπής του Άσαντ και καταστροφής αυτής της χώρας. Αναγκάστηκε ο άνθρωπος και δέχτηκε 40-45 Ιρανούς σήμερα στο πεδίο δρούν εναντίον των Ισλαμιστικών τρομοκρατικών οργανώσεων. Μόνο, ξέρετε κύριε Φιλιππακόπουλε, επειδή αυτές οι οργανώσεις εξυπηρετούν τη Δύση,
είναι καλές τρομοκρατικές οργανώσεις. Οι άλλες που δεν εξυπηρετούν είναι οι κακές. Εν πάση περιπτώσει, υπάρχει κίνδυνος λοιπόν με τη Χεσμολάχ, με αυτά τις 40.000 Ιρανούς πολιτοφύλακες που και εκεί υπάρχουν μέλη της Χεσμολάχ, να ανοίξει μέτωπο όχι μόνο με το Λίβανο και με τη Συρία. Έχουμε τη Γάζα, έχουμε 2 εκατομμύρια Παλαιστίνιους στην Ιορδανία. Άρα μπορεί να έχουμε μια γενική ανάφλιξη που αν φτάσει μέχρι το Ιράν, αντιλαμβάνεστε, επειδή είμαστε και στην αυτεμπορική, ένα κανάλι οικονομικού ενδιαφέροντος. Ξέρετε, αυτή η περιοχή είναι η καρδιά της παγκόσμιας ενέργειας. Ενεργειακή καρδιά. Ακριβώς. Εάν κλείσει το Ιράν τα στενά του Ορμούζ, θα τιναχτεί η παγκόσμια οικονομία στον αέρα. Δηλαδή είναι μια πολυπαραγοντική εξίσωση και αναλόγως με τις πιέσεις που θα δεχθεί το Ισραήλ, κυρίως από τις ΗΠΑ, θα δούμε εάν και με ποιο τρόπο θα έχουμε την επιχείρηση στην Λωρίδα.